Ρε, τι κουσούρι κακό ρε παιδιά, τι κουσούρι. Καλό το τιμόνι, Χρήσο. Αλλά όπως και να το κάνουμε, άμα γυρνάς με παρδαλές τα ίδια παθαίνεις. Ακούστε τι έπαθα τις προάλλες. Γυρίζω από Ιταλία, ήμουν 1,5 μήνα. Μπαίνω στο σπίτι, με είδε η γυναίκα μου χαρά στα σκέλια της. Και γίνεται της Βοσνίας. Τελειώνω που τελειώνω, τι το ήθελα. Ρε, στη γυναίκα μου βάζω το χέρι στην τσέπη, βγάζω 10 χιλιάρικα και πληρώνω τη γυναίκα μου 10 χιλιάρικα. Και δεν παίρνει μια παντόφλα. Εδώ κοιτάξτε. Πατακιούτα ρε παιδιά ρε. Εντάξει ρε φιλαράκι, εντάξει, το καταλαβαίνουμε το πρόβλημά σου, αλλά αυτό δεν είναι τίποτα. Εγώ να δεις τι έπαθα. Μία από τα ίδια. Γυρνάω από το ταξίδι, μπαίνω μέσα στο σπίτι, είχα καιρό να τη δω τη γυναίκα μου, τη βλέπω, τρελαίνομαι, την πετάω στο κρεβάτι. Πατακιούτα, τα είναι ώρα να πούμε. Με ξαναπαντρεύτηκε εκείνη τη στιγμή. Ξέρεις, και τι κάνω, βλάκας. Η δύναμη της συνήθειας από τα ταξίδια από την Ταλίκα. Βγάζω και αφήνω 10 χιλιάρικα στο κομμωδίνο στην ίδια μου τη γυναίκα, λες και έτσι. Και τι κάνει η γυναίκα μου. Μου δίνει 3 χιλιάρικα, ρέστα. Με τους σκότωσα. Εσύ σου ρε, ορμάω, πατακιούτα, μπουνιές, κλωτσιές, εγώ χδέρω το μάγουλο. Καλά ρε παιδιά αυτά που λέτε, αλλά εδώ να δείτε η δύναμη της συνήθειας. Έκανα